Σήμερα θα ξεκινήσουμε με μερικές τούμπες. Λοιπόν, απολαύστε τις, γιατί μόνο αυτές θα είναι στο επεισόδιο. Τίποτα άλλο, δυστυχώς. Και τώρα ο πρωταγωνιστής μας, ο Κορνήλιος Στραβοκλανίδης. Δεν θα πάρεις ποτέ τον Κορνήλιο Στραβοκλανίδη. Έρχομαι! Μετά από χρόνια προσπάθειας της αρπαγής του Κορνήλιου, τελικά τα κατάφερε. Κορνήλιε! Επιτέλους είσαι δικό μου. Και τώρα οι αποτυχημένες προσπάθειές μου. Πάμε! Κρατάτε το, περίμενε. Πάμε, περίμενε. Όχι, σβήσει. Όχι! Μην κάνει γρήγορα, έλα μωρέ, δώστη, έλα πάμε. Κλείστο ρε βλάκα. Κλείστο. Κορνήλιε. Να το πάω τώρα. Κορνήλιε. Επιτέλους είσαι δικός μου. Κορνήλιε. Επιτέλους είσαι δικός μου. Παιδιά, σοβαρά, νομίζω πως δεν είναι δικός. Μόνο είναι ενάντια στις αρχές μου. Ως καλλιτέχνης. Φεύγω. Στο καμαρίνι μου. Φεύγω. Μην νομίζετε όμως ότι χτύπησα. Είμαι καλά. Άντε και μερικές τούμπες ακόμα και τελειώνουμε.